Ας είμαστε ειλικρινείς, για το 70 περίπου της 100 των προβλημάτων που αντιμετωπίζουμε ευθυνόμαστε εμείς οι ίδιοι. Παρ' όλα αυτά λέμε την κλασική φράση «Γιατί σε εμένα, Θεέ μου». Μα δεν φταίει ο Θεός. Ήταν δική μου συνειδητή επιλογή να ασχολούμαι με το κινητό την ώρα που οδηγούσα, ενώ δεν ήταν ανάγκη. Ήταν δική μου συνειδητή επιλογή να μην προσέξω τη διατροφή μου και να μην κάνω μισή ώρα άσκηση την ημέρα, όπως ήταν η οδηγία του γιατρού. Ήταν δική μου συνειδητή επιλογή να συνεχίσω να καπνίζω, παρόλο που αυτό δεν είναι καλό για την υγεία μου. Άρα μήπως αντί να λέμε «Γιατί σε μένα, Θεέ μου», να λέμε «Σε ευχαριστώ, Θεέ μου, που ενώ εγώ δεν έκανα αυτά που έπρεπε, τα χειρότερα δεν ήρθαν ή καθυστέρησαν να έρθουν και τώρα που ήρθαν, σε παρακαλώ βοήθησέ με να τα ξεπεράσω».